Και από αύριο σήμερα θα φάμε, εσείς χριστιανοί θα πάτε και κρέας. Εμείς που απαγορεύεται θα φάμε και ψάρι, θα φάμε και φίδια, αυτά μόνο, ναι. Και από αύριο αρχίζουμε νηστεία των Αγίων Αποστόλων για να έρθει 29 του μηνός. Γι' αυτό ήταν να σκίσει το ημερολόγιο, έρασε και σύνολο του ημερολογίου, ώστε οι νόμοι της χριστιανής να γίνει, ο νόμοι του της άνω κάτω. Από ανέκαθε 2.000 χρόνια πρώτα γιορτάζομαι των Αγίων Πάντων και μετά γιορτάζουν Πέτρο και Παύλου. Το Πάσχα είναι κινητό. Όταν το Πάσχα είναι έψιμο πολύ, ούτε μία άλλη μέρα μου φέρανε να και ο Ορθόδοξος τύπος μου φέρανε και περιοδικά του Αγίου, του Σωτήρος και της ζωής και γράφουνε και φέτος, να το γράψουν και φέτος. Και φέτος δεν κάνουν ούτε μία μέρα νηστεία του Αποστόλου, γιατί όποιος νηστέψει τη βδομάδα το απαγορεύεται, το ξέρετε. Και την ημέρα και την ημέρα νηστέψανε, απαγορεύεται. Όχι. Και Δευτέρα και Πέμπτη Παρασκευή εμπίπησε επίτηδε και το γράφω, φάγαμε και τυρί και αυγά, φάγαμε και ψάρι, το γράφει. Και τα ημερολόγια θα ήταν γεωρίτικο κατάλυση ζωμένα. Και τα τυπικά κατάλυση πάντα. Γιατί υπήρχαν οι αιρετικοί και σχετικά παλιά οι αιρετικοί. Η αιρετική παλαιά για κακό των πατέρων, για εκτέλεση των πατέρων, την ημέρα που τις μέρες που ήταν τις κάνανε πασχαλίες, τις πελέτες, τις κάνανε μία. Καταλάβατε, να βλέπεις τον άλλον σαν το σκύλο του Σαστόπατου, του Αρτζιμπούρτζη. Βλέπετε, ή ύστερα. Μετά βλέπουμε, υπερμάχησαν οι Απόστολες, υπερμάχησαν, την πανίστησαν, έφυγανε ξύλο, όλοι ήταν εκατομμύρια ράγοι, ήταν εκατομμύρια, όχι μια μέρα, προχωρώντας από τον καιρό που σφάχτηκα 14.000 μύτια, να ξέρετε. Αρχίζει το μαρτύριο κατά των χριστιανών. Του Χριστού είσαι πάρ' τη μαχαιριά σου. Του Χριστού είσαι πάρ' βέβαια. Έλαμψε η Εκκλησία του Μεγάλου Κωνσταντίνου. Κωνσταντίνε, εν τούτον είπα στον ουρανό μες στη μεσημέρι, ο Σταυρός του Κυρίου. Και τώρα οι υπερμάγοι για κάτι καταραμένους και μέχρι σήμερα κατηγορούν την Παναγία μας, πως δεν είναι παρθένα. Μη γέννη το Παναγία μας και ρίχνουμε Παναγία να πεθάνα σάψουν τώρα. Παρθένος πρωτόπου, Παρθένος εν τόπον και μετά τόπον. Ενυφεύθη η Παναγία μας, έτσι γράφει, ενυφεύθη το Θεό και Πατρί. Και όταν είπε το Αγγέλιο, δεν τα ξέρω αυτά τα πράγματα που μου λες Άγγελε. Λέει Κύριος επελεύστε εσύ, είναι εντολή του Χριστού που το είπαν οι προφήτες, πως θα γεννήσεις Παναγία μου. Με αυτό. Και μόλις είπε η Παναγία μας τα και είπε, γέννητο μη, ό,τι θέλει, τα ξέρω. Γεννηθεί το θέλει και έμεινε έγκυος εκείνη τη στιγμή ως είπε γεννηθεί έμεινε έγκυος. Γιατί κατέβει, για τον Θεό δεν υπάρχει ανάβαση και κατάβαση. Για τον Θεό τι είναι, για τον Θεό δεν είναι πανταχού παρόν. Και το ξέρε, ο Χριστός το ξέρε ότι η Παναγία μας η Αγία του Μητέρα θα πει, θα το δεχτεί και θα πηγαίνει στο θέλημα του Κυρίου. Και με τότες έγκυος η Παναγία μας, αμέσως. Και έμεινε η Παναγία μας, μου στείλανε κάτι γράμματα ερετικά, μάλωσα μαζί τους. Και αν σέχα του λέω εδώ που μου τάραξε, θα πέσα ξύλο μαζί μου και ποιον είναι τότε. Ξύλο θα πέσα βρωθιές μαζί σου, βέβαια, όπως Άγιος Νέστορας. Δημητρού μου και έσφαξε τον ιό για τον Χριστό. Έτσι λοιπόν η Παναγία μας και σας είπα την ιστορία εκείνη το υπάρχανε της Παναγίας που πήγαινε αυτό πειραιά που πήγαινε έτσι στα Ιεροσόλυμα προ 500-800 χρόνια. Θυμόσαστε που πάλεψε στο καράβι που σας είπα, μικρέ. Το θυμάσαι και εκείνο των χριστιανών μάλιστα. Και τον πήρε η Παναγία μας από τον Άδη Πάθα. Και συνέχεια ύστερα τα υπάρθεναν διότι διάλεξε την Παναγία μας. Έτσι κύριε ήταν οι Άγιοι για τον Χριστό για την Παναγία διάλεξε. Ευλογημένη εσύ είναι η γυναίξη και ενυφεύτη το Θεό και Πατρί. Δηλαδή, Παναγιά μας, για 30 του λέει δηλαδή
Αγία Τριάδα, βλέπετε, έτσι είναι η Παναγία μας. Από λέει ο Αγίος Σιμών, Νικόδημος ο Αγιορείτης, με κάθε δίκαιον έχερε και υπερέχερε η Αγία Τριάς προγινώσκουσα από την θεαρχή της την αϊπάρθον Μαριά. Βλέπετε πως είναι, που ήταν η Παναγία μας, η Αγία Τριάς. Η Αγία Τριάς ευλόγησε την Παναγία μας για να γεννηθεί το ένα προς Αγίας Τριάδος, εκείνος Ιησούς Χριστός, να σώσει τον κόσμο, γιατί η αμαρτία του Αδάμ ήταν άπειρος ο Θεός, άπειρη αμαρτία του. Άκουσε το όφεος, τη συμβουλή του όφεος. Και ποιος να τον φέρει, και τότε ο Αδάμ δεν του είπε, ήμαρτο Θεέ μου, όχι. Η γυναίκα που μου είπε και να φάω αυτό το κατήταρο, καθόλου δεν ξέρω, ούτε μήλο, ούτε σηκώ, δεν ξέρω. Λέει στην Εύα, τι επίσης, να όφης με υπάτησε. Ο ένας τάξε στο άλλο. Είπε όμως στον όφη, βλέπεις τη γυναίκα που ξεγέλασες, θα τους διώξει από τον παράδεισο. Η γυναίκα θα γεννήσει έναν γιο. Και αυτός ο γιος θα γεννήσει, θα σου συντρίψει την κεφαλή. Και σε το δεκαί στη φτέρνα. Ήταν λοιπόν που η Παναγία μας εγέννησε ποιόν και λόγω του Θεού και Θεών, ποιόν και άνθρωπο, το ξέρα, σκύλο Εβραίο. Είχαν και καλείς Εβραίους. Αυτή η γενιά του Αβραάμ, Ισαάκ και Ιακώβ και Χαλί και από του Μωυσέως και ήταν οι Εβραίοι, Χαλί, τα πίστευα. Οι άλλοι ήταν φαρμακεροί όφης. Ήταν από την γενιά του Δαν και του Γάδ και του Δάν, από εκείνες τις κάτι γενιές, οι οποίες ήταν καταραμένες από αυτές τις γενιές, και αρχίζει και ο Ιούδας και πρώτος ο Χριστός. Βλέπετε πως είναι, μας αφήνει ως ελεύθερος ο Χριστός. Και έτσι λοιπόν ο Κύριος και Θεός μας τα ελπίσει, και έπρεπε να γίνει κάποια θυσία. Να θυσιαστεί. Ένας άγγελος, μα ήταν άγγελος, μα ήταν αμάρτος τα καθάρι. Ένας άνθρωπος λέει, ο Αβραάμ, ας πούμε, Θεός, εμείς όμως θέλαμε να θυσιαστεί ο Χριστός μας, να το ευχαριστούμε χάρη στον Χριστό μας, που τότε μας έπλασε και μετά την Ανάσταση μας ανάπλασε, να ξέρετε, δύο φορές. Τότε μας έπλασε, μετά την Ανάσταση πάλι μας ξανάπλασε. Πού, με τι τρόπο, με ζήμες, όχι. Μας ανάπλασε πνευματικός, ώστε να μας αξίζει, να τον παρακαλούμε και πρώτα για τη μητέρα, για τους Αγίους πάντες, και να λέει τι ανάπλαση είναι, να μας αξίζει να λένε, όχι διάβολε, θα το κάνω αυτό που θέλετε, εγώ θα κάνω του Χριστού. Για να το πούμε όμως αυτό, θα πρέπει να τον παρακαλέσουμε, παραλυμφάθουμε, να κλάψουμε την Παναγία μας, αμέ, γιατί η Παναγία μας βοηθάει και βοηθά σε δούλους τους και τώρα αυτή τη στιγμή και τούτες τις ημέρες και αυτό το Ευαγγελισμό, τη χάρη της Παναγιάς μας, ότι μη φοβάσαι, φώνασε μου, του λέει, φώνασε μου, λέει η Παναγιά μας. Και αφού μου φωνάζεις, εγώ να ξεσκεπάζω με τη σκέπτο περίγω μου η Παναγία μας, βλέπετε, αλλά αυτά, για να τα καταλάβουμε, θα πρέπει να λέμε τις νύχτες, εμείς καλύτεροι έχουμε τις νύχτες και πάλι την προσευχή μας. Και άλλος την άμαστε θα κάνουμε προσευχή, Παναγιά μας, Παναγιά μας. Και λέει η Παναγιά μας, αγορά. Μη φοβάσαι, κάπως έβγαζε τι άστα και στις κάπως. Και κάνει, άντε τώρα ελάτε.